Άμα καταλάβει ο άλλος το παραδεχτώ. Πάτα. Όχι. Τι έχετε να πείτε για τον κύριο? Όξο. Το καλύτερο τι? Ποιο είναι το καλύτερο? Εγώ είμαι η παλιά υπόψα. Το καλύτερο αστυνομία από δράμα. Τι έχετε να πείτε για τον κύριο? Μια χαρά παίκτης είναι. Δεν του πήραμε, το χάσαμε δυστυχώς. Δεν θα πεις τίποτα άλλο. Άντε πήγαινε. Αύριο χτύπα YouTube. Φούτζι, ο Γκουρσότο. Να πατήσεις. Εντάξει, φτάνει.